Σήμερα παίζουμε Clash of Clans. Είμαστε εδώ στην πόλη. Δεν ξέρω πώς δεν είναι πέτυχη καλή. Δεν μας λέγεται τίποτα. Θα σου πω πώς λέγεται στην περίπτωση. Δεν θέλει να του πούμε πώς λέγεται. Δεν ξέρω αν θα το αγοράσω. Δεν μου βρεις το νου. Μου κάνει και πίτη σειρά. Θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο ποιο είναι το... Συγγνώμη, σε ποια ομάδα είμαι? Και αν είμαι στην δικιά μου, το πω. Και το έκανε μάλλον. Να το, και αυτό ήταν το βίντεο. Είναι αυτό. Να το, να σας. Bye!